Είμαστε πολύ τυχεροί, θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα τυπικό δείγμα μαύρης αράχνης ή μαύρης χείρας. Είναι τα μόνα δηλητηριώδη ραχμοειδή. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Μαύρη αράχνη συναντώνται σε πολλά μέρη στην Ελλάδα. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Εγώ βλέπετε έχω βάλει πολλαπλά γάντια. Μαύρη αράχνη, η οποία έχει πολύ έντονο τσίπημα, προκαλεί πόνο, ισχυρό πόνο και επηρεάζει το νευρικό σύστημα. Αυτή είναι η μαύρη χείρα, έτσι λέγεται. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό δείγμα, πάρα πολύ ωραίο. Κάθε εντομολόγος νιώθει τυχερός άμα τη συναντήσει. Ένα εκπληκτικό δείγμα μαύρης χείρας, ξαναλέω, προσοχή, είναι δηλητηριώδη και το τσίπημά της μπορεί να προκαλέσει ισχυρό πόνο και νευρικά προβλήματα, γιατί το νευρικό σύστημα χτυπάει. Βλέπετε, εγώ έχω βάλει πάρα πολλά γάντια το ένα πάνω στο άλλο για να μπορέσω να τη μοιάσω. Αυτή είναι η μαύρη χείρα. Ένα εκπληκτικό δείγμα, ξαναλέω, μικρό μέγεθος. Γενικότερα να ξέρουμε ότι η φύση κρύβει πάρα πολλές ομορφιές. Τα αρχαίων φαυρώματα συνήθως είναι και επικίνδυνα. Εδώ χαρακτηριστικά θα δούμε στη μαύρη χείρα, πέρα από το μαύρο που δίνει το όνομα, έχει και κάτι άσπρο το οποίο μοιάζει σαν επιγραφή. Αυτό εδώ που βλέπετε τώρα, βλέπετε, μοιάζει σαν επιγραφή. Χαρακτηριστικό, πολύ ωραίο δείγμα, πάρα πολύ ωραίο δείγμα. Πάρα πολύ ωραίο δείγμα. Συνολέω εξαιρετικά επικίνδυνη. Να προσέχετε, να μην την πλησιάζετε, μόνο η δική. Η φύση είναι όμορφη, αλλά είναι και άγρια.